Όταν φκαίνω στο βουνό για τρέξιμο, ξεφεύγω. Νιώθω το ότι ξεχνώ τον υπόλοιπο κόσμο. Είμαι εγώ, τα πόδια μου και η φύση. Ποδήλατο ξεκίνησα που ήμουν 10 χρονών, το οποίο έγινε τρόπος ζωής. Τα πράγματα που νιώθεις είναι πάρα πολλά. Είτε είναι ο αέρας, είτε είναι οι μυρωδιές, είτε είναι οι άνθρωποι που βλέπεις γύρω σου. Just to hear the birds, the quiet, the wind, the colors. He's learning to listen, he's learning to interact. And for us, this is a really special time because I work, I'm a working mom, and therefore I don't get to spend a lot of time with him day to day. So just to come out here and be just the two of us and take a stroll is quite precious. Νομίζω είναι κάτι που ασυνείδητα μπορεί να το νιώσει έναν μωρό μόλις πιάσει πρώτη φορά ποδήλατο. Νιώθεις μια ελευθερία και ηρεμία, γιατί είναι το πρώτο σου μέσο ουσιαστικά που μπορείς να πάεις όπου θέλεις. Ξεκίνησα το τρέξιμο και έφτιανα στο βουνό πιο νωρίς, διαφορετικές ώρες και είναι ώρες που κυκλοφορούν και τα ζώα. Και είδα και αγρινά ελεύθερα, και αλεπούδες, και λαγούς, και γήπες, και αετούς. Νομίζω δεν περιγράφεται το συναίσθημα. Η φύση στην Κύπρο είναι πάρα πολλά ιδιαίτερη. Έχουμε απίστευτες θάλασσες, απίστευτα βουνά, λίμνες, μέσα σε πάρα πολλά κοντινές αποστάσεις. Και τούτο το όμορφο της Κύπρου, που την μια στιγμή μπορεί να είσαι στη θάλασσα, στην άλλη στιγμή μπορεί να είσαι στο βουνό, την άλλη στιγμή μπορεί να είσαι σε μια πεδιάδα που να σου θυμίζει ερήμον. I think everyone needs to get out there and become one with nature, get to know our island, protect it, respect it, because it's magnificent and we are very lucky to call this place our home.